δεν ξέρει τίποτα. Έτσι βγάζουμε εμείς νεροφάρματο, στρώνοντας να πούμε πλακάκια, στα γόνατα έτσι, στα γόνατα στη δουλειά, στα γόνατα στο σπίτι και όλα και στις δύο περιπτώσεις με αγάπη, έτσι. Το σπίτι πάλι σκέφτεστε οπουδήποτε μόνο σας πάει το μυαλό στο ερωτικό, έχει άλλα στα γόνατα, έτσι. Άντε, φιλάκια πολλά, όπως βλέπετε τι κάνουμε, σας μάθαμε έτσι, σας χαιρετάμε. Πάντως δεν παγώνει παρόλο που Ja, super zo. δεν έχει παγώσει χώλα ακόμα. Κοίτα, ρε φίλε βάρος εδώ. Δεν παίρνεις έτσι λεφτά. Πρέπει να ξαπλώσεις έτσι. Να προσέχεις και το πισινό. Γεια σας. Αυτό είναι. Γεια σας, γεια σας. Εδώ μορφούλιδες, εδώ φαλτσάκια ωραία. 10 με τόνο. Είσαι νούμερο 1 στο μυαλό μου. Εδώ κοίτα να δεις. Εδώ ομορφιές έτσι. Γραφάκια να ακουμπάς κάποια πραγματάκια που θέλεις. Και στρώσαμε και το ντους εδώ. Τσακ τσακ. Πάμε να δούμε άλλο μπανάκι εδώ. Γιατί αυτά τα σπίτια έχουν πολλά βάρια. Δεν είναι λίγο σκοτεινό. Αλλά αν κοιτάς εδώ κοίτα το μορφούλι. Εδώ φατσάκια όμορφα και εδώ. Προχωράμε εδώ, κοίτα εδώ, παίρνει εδώ. Ομορφές, κοίτα. Εδώ ομορφούλητες όλοι. Κοιτάξτε όμορφα πράγματα που κάνει ο άνθρωπος. Γι' αυτό και η ομορφιά του αντρικού πληθυσμού. Εδώ πέρα κατρεφτίζεται στο πλακάκι, έτσι γενικώς ο πατέρας με ό,τι κάνει, αλλά σε εμάς είναι εδώ πέρα. Και εσείς που λέτε πράγματα ότι ξέρετε να κόβετε πλακάκι, εσείς δεν ξέρετε να κόβετε ένα κομμάτι χαρτί είσαι ρε παιδιά. Γιατί εδώ πέρα άμα το κοιτάς, έτσι, εδώ περπάτησε το όλο με τη κάμερα, έτσι. Εσείς δεν ξέρετε να κόψετε ένα χαρτί είσαι, όχι να κόψεις αυτό εδώ το πλακάκι και πει ένα 20, έτσι. Γι' αυτό να πούμε, δεν σας μιλάει ο καθένας εδώ πέρα. Amen. Και τα λούζουμε εδώ στο πλακάκι, τι ομορφές. Κατρεφτήσουμε και δεν χρειάζεται να πάω σπίτι να λούζουμε. Βλέπουμε εδώ. Καθαρές δουλειές, όμορφες δουλειές εδώ. Εντάξει, πάμε να συνεχίσουμε και το άλλο γιατί αυτό το πρώτο βάζει. Εδώ και εδώ λούζεσαι, κοίτα εδώ ομορφές ρε φίλε. Εντάξει, εδώ φαλτσάκια όμορφα. Κοίτα εδώ, ούτε τσιμπίτι και ούτε τίποτα δηλαδή. Ο μάγκας ή είναι μάγκας ή δεν είναι, έτσι. Να τα λέμε αυτά τα πράγματα. Άιντε, τσάου.